Όπως τα ξέρω. Όπως τα ξέρω, για πες μας ιστορία τώρα. Πήγαν στο πανηγύρι Χαλκιάδες. Όλοι Χαλκιάδες. Ο Τάισος, ο Φώτσος, ο Κυριάκος, όλοι. Λοιπόν, δεν είχαν δουλειά. Αυτός τι να κάνει, πάνε σε ένα περίπτερο, αγοράζει ένα πέντος εκεί. Χωρίς παραπάνω το τι έπαιρνε, δεν μπορώ να παίξω τσίπρα. Τι έπαιρνε, πέθανε η μάνθρα. Τώρα ο καθένας, ας πούμε, άλλος παίρνει 500 άρικο, άλλος πολλά λεφτά. Λοιπόν, αφού τα τάμασε τα λεφτά, τα πήρε, γεια σας Χαλκιάδες. Το λεωφορείο, κάργα η τσέπ, κάργα. Τον βρήκαν εδώ στα Γιάννα, δεν θα ξανάρθω να το είπαμε τις Χαλκιάδες. Πάει, γιατί το είπε. Γιατί, σας πήρε σας δίνω τα λεφτά. Τα λεφτά τα έβγαλε ο Μάνθος. Πώς τα έβγαλα, τι μιλιά πώς τα έβγαλα. Λοιπόν, ήρθε εδώ στα Γιάννη, πάρε Μάνθε να τσίπ, μάστα. Μου λέει Μάνθο, τι έκανες, έκλειψες. Όχι, δεν έκλειψε. Αλλά αυτός τι ήθελε να κάνει. Αυτός ήθελε να κάνει τιμωρία που τον πήραν στην Αμερική. Και τους πέσαν τα δολάρια μέσα. Μάλλον δεν το έδωκαν τίποτα. Δεις πως είναι τιμωρία ο Θεός, αυτό θέλω να σκοταλίσω. Λοιπόν, και τα δολάρια έπεσαν όλα κάτω στο πλοίο, μέσα. Κλέφτες τσίπες, ματαιώνει. Δεν το έδωκαν τίποτα. Αν το τακτοποιήσουν στην Αμερική. Όλα τσέπισαν από τσέπισαν. Αυτοί τα λεφτά τα είχαν πάρω. Ναι, τα είχαν πάρω. Τώρα είναι δεν το έδωκαν τίποτα. Αλλά και αυτός μάγκας τι έκανε. Έκατσε κάτω, τάμασε τα δολάρια όλα. Τάμασε όλα μέσα. Ναι, τον πήγαινε. Τώρα τι θέλετε έτσι. Μας τιμώρησε ο Θεός σήμερα. Τον έκλειβαν. Τον έκλειβαν. Τότε υπήρχαν τέτοια πράγματα. Είχε ρεξίματα. Τον έκλειψαν. Μόλις πήγαν στην Αμερική, έκανε αυτός ο μαύρος νούμερα, έκανε αυτά, έκανε. Κάντε λίγο χώρο τώρα, μου το σημείο εμείς στη μέση. Όλα θα γίνουν μέσα στο δουλειά. Βεβαίως, δεν ασχολείται με όλα. Θα περιγράστε τα πιο πες τα δικό Ο δικός μου βίος. Εγώ πήγα σε ένα χωριό. Και μέθησα κι εγώ από καλή χαρά. Είδα τον κόσμο εκεί, μ' άρεσε. Τέλος. Τώρα παιδιά τσίπαμε έτσι. Εκεί πήρατε κάτι χιλιδρονιές, ωραία. Το πήρα εγώ το κλαρίνο, μόνο πήρα εγώ το πέταξα. Τώρα που λένε οι άλλοι συνάδελφοι, εμείς τρώμε ψωμί, βλέπει, το πέταξε το κλαρίνο. Ας το ρε πέτω. Δεν το θέλω, το πέρασε. Λοιπόν, το σήμασαν τα παιδιά βέβαια, δεν τα έφτανε το όρομα. Τέλος πάντων, μόλις πάμε μέσα στο σπίτι, τι να παίξω εγώ. Τι να παίξω. Αν λέει εμένα σας κάνω εγώ καλά, λέει ένας εδώ έχω δυο κουταλιές μέλι. Τι λες ωραία. Τρώω δυο κουταλιές μέλι καλές από τον Τενεκέ. Τώρα τον Τενεκέ. Ποιο μένει αυτή εγώ. Είπαν τον Τενεκέ από ένα στο τραπέζι. Τρώω κι εγώ δυο κουταλιές μεγάλες καλές. Χειρότερα. Παιδιά λέω τώρα και εγώ, τι να κάνω. Πάνω φάω 2-3 λιμόνια, λέω και θα γίνει πια ρολόι. Πραγματικά. Πάω και τα πω και τα ζύφω μέσα. Έλα τώρα του είπα. Πάρτε αυτά τα λιμόνια και ζύψτε όλα μέσα στο κουτί. Χωρίς νερό, χωρίς τίποτα. Πήρε δίκημα. Πήρα τον κλαρίνο, έπαιξα ξενετημένο μου πολύ. Εγώ τι είπα αυτός τον έκανα καλά με το μέλλον. Γιατί φοβάται, μου λες ιστορία. Να πας από το χωριό το κόμμα να πας στο άλλο δίπλο. Εκεί που βρήκαμε την Αρκούδα. Δεν βρήκαμε την Αρκούδα μαζί. Λοιπόν, τι να έκανα. Παίρνω το γουμάρι και με περίμενε. Να παίξω κλαρίνο.
Φέρω το κουμάρι, δεν μπορούσα να το βάλω γιατί στο κουμάρι σωματίξε. Πέφτω από το κουμάρι. Και του πήγα το κουμάρι, του πήγα μέχρι το μισοκόρ μέσα, χωρίς να το καβάλω. Λοιπόν, καλά ρε μου είπε, τι το πήγε στο κουμάρι. Τι να κάνω, εγώ δεν μπορώ να. Ανέβηκα καβάλα και με κρέμισε. Και έρχεται έτσι, Δεν ήξερες να κάνεις καβάλα. Άμα δεν τον πάτησε και από πάνω. Σου πατάει κιόλα το κομμάτι. Δεν ήξερες να κάνεις καβάλα. Μίρξε, τι καβάλα να κάνω. Μίρξε. Δεν μία μίρξε. Τι γράφω να το κάνω. Τι γράφω αυτό. Γράφω. Για να γράψει, να μπορεί.